Καλησπέρα. Σε γρήγορα μπορώ να σας ενημερώνω τι συμβαίνει με τους άνεργους εδώ στην Ελλάδα, που ο Ανδώνης Γεωργιάδης δίνει εντολή στους υπάλληλους που εργάζουν στα γραφεία του ΟΑΕΔ να κόβουν κάρτα ανεργίας στα άτομα που έχουν 4 ή 5 χρόνια άνεργοι. Πρώτον, εργασία δεν δίνεται, πόρτες κλειστές. Πώς αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να δουλέψουν? Το πιο βασικό είναι που στη κάρτα ανεργίας, άμα δεν δηλώνεις και την πρακτική άσκηση, μιλάω τώρα για αυτούς που έχουν σπουδάσει σε Ινστιτούτα, δεν ξέρω στα πανεπιστήμια τι γίνεται, αλλά τα Ινστιτούτα που τα ξέρω πολύ καλά, η πρακτική άσκηση από το 17, εμείς που ξεκινήσαμε, μέχρι τώρα δεν πληρωνόμαστε. Δεν ήταν μέσα σε αυτά τα όρια. Μετά το 19 έχει βγει ο νόμος που η φοιτηση στη πρακτική άσκηση, σε οτιδήποτε τομέα να είναι, πρέπει να πληρώνεται. Στο τελευταίο φινάλε, η πρακτική άσκηση που γίνεται στο ιδιωτικό τομέα δεν δίνουν και τα χρήματα που αξίζουν. Εν τω μεταξύ μιλάω για τον εαυτό μου. Εγώ ξεκινήσα το 19 πριν να πέσει η επιδημία ή κορονοϊό. Όσο ξεκινήσαμε, ήταν καλά. Μετά την επιδημία κλείσαμε, γιατί είναι ο χώρος κλειστός. Και αυτό είναι δίκαιο. Και είχαν μείνει μόνο 4 μήνες. Για 4 μήνες δεν μπορούσαν να με πληρώσουν σε περιοδικό που έκανα την πρακτική και δεν το είχα δηλώσει στην κάρτα ανεργίας. Μόνο το βιβλίο της εργασίας το δίνουμε στο σχολείο μας και βλέπουν την εργασία που έχουμε κάνει και την πρακτική άσκηση. Δεν μας έχουν ενημερώσει ούτε οι υπάλληλοι του ΟΑΕΔ να είχαν δώσει το σήμα που πρέπει να δηλώσουμε και την πρακτική άσκηση, έστω και 1 μήνα ή έστω 2. Και πώς ο Γεωργιάδης δίνει αυτή την εντολή? Πρώτον. Δεύτερον, 150 βουλευτές σε οτιδήποτε κόμμα να είναι μέσα στη Βουλή δηλώνουν υπέρ νόμο για αυτούς, όχι για την εργατική τάξη. Γιατί λεγόμαστε εργατική τάξη εμείς που δεν έχουμε την πολυτέλεια ζωή, όπως έχουν κάποιοι που αλλάζουν τα αυτοκίνητα, αλλάζουν τις φίλες τους, σπουδάζουν τα παιδιά τους στην Αμερική, έρχονται και έρχεται η κουλτούρα αμερικάνικη εδώ στην Ελλάδα. Μην ξεχνάει ο Γεωργιάδης, ο Μητσοτάκης, η Ελλάδα είναι στη καρδιά Βαλκάνη. Άμα δεν γνωρίζει τη γεωγραφία πρέπει να το μάθει, και η κουλτούρα μετράει βαλκανική τρόπους, ευρωπαϊκή και προς την Ασία. Η Αμερική είναι πολύ μακριά. Να βαθίζεται, να ζήσει το κόσμο με όρια και με τρόπους, όχι να τα θέλει όλα δικά τους. Από εδώ και πέρα οι νόμοι θα αρχίζουν να στρίβουν διαφορετικά, γιατί ο κόσμος έχει γίνει έξαλλος. Και με τα προγράμματα που έρχονται πάλι για τους άνεργους 1.000 ευρώ από επιμελητήριο της Αθήνας, μας κόβουν, μας αφήνουν 1 μήνα, προχωράμε και μετά με δικαιολογίες κόβουν όλα αυτά τα χρήματα. Πού πάνε ρε αδελφέ? Στην τσέπη τους, στην πολυτέλεια ζωή. Και εμείς καθόμαστε άνεργοι, κλειστές οι πόρτες, και άμα έχεις φωνή και είσαι ρεαλιστής, δεν είσαι για αυτή την εξουσία, για αυτό το σύστημα. Όχι, πρέπει να το αλλάξουμε. Αυτό είναι η πρώτη και η τελευταία. Η δεύτερη θα είναι όχι μόνο πορεία στον δρόμο, θα μπω μέσα στη Βουλή και δεν θα φοβηθώ καθόλου με τα άτομα που θα είναι εκεί μέσα. Γιατί πρώτα δεν έχουν σπουδάσει, μόνο ξέρουν να λένε ψέματα, όπου υπάρχει κανάλ, όπου υπάρχουν εφημερίδες, όπου υπάρχει ραδιόφωνο, λένε ό,τι θέλουν, ό,τι γουστάρουν
για την εξουσία, για τα κεφάλαια, για το καπιταλισμό. Το αφήνω με τόσο, γιατί δεν έχω δικαιώματα ακόμη για 1 μήνα να ανοίγεται η κάρτα μου, μετά το Γενάρη, το Φεβρουάριο, που αυτά για εμένα είναι μόρια εργασίας. Μπαίνουμε σε οτιδήποτε που οι ίδιοι μας προσφέρουν τα θέματα για τους άνεργους και δεν μπορούμε, όποιος ανοίγει 1 μήνα ή 2 μήνες δεν έχει δικαιώματα. Μόνο αυτοί που έχουν 1 χρόνο κάρτα ανεργίας μπορεί να μπουν στα προγράμματα. Αυτό δεν μπορώ να το θεωρώ και σωστά. Και τώρα να πιάσω εγώ τα κανάλια με τη σειρά, βαριέμαι, γιατί σε λίγο θα κάνω το κανάλι το δικό μου. Και δεν με ενδιαφέρει, δεν θα πληρώσω ούτε 1 λεπτό, όχι 1 ευρώ. Θα τα έχω στην τσέπη μου. Θα είμαι κι εγώ ένα δεύτερο Γεωργιάδη. Να δούμε. Ο Γεωργιάδης ο αγράμματος και ο Γεωργιάδης γραμματισμένος. Arrivederci.